Δεύτερο φιλικό σήμερα για την ομάδα του Λουτρού. Έχω μαζί μας τον Νίκο τον Αναστασόπουλο. Νίκο, βλέπω δεύτερη νίκη για την ομάδα του Λουτρού. Πήγες πάρα πολύ καλά. Και πες μας τι γίνεται με την ομάδα σου. Χρήστο! Εντάξει, έχουμε πει ότι κάνουμε μια καινούργια προσπάθεια. Έχουμε πολλά νεαρά παιδιά. Προσπαθούμε να κάνουμε μια χημεία με κάποιους έμπειρους παλιούς που έχουμε στην ομάδα. Μέχρι τώρα δείχνει μια λειτουργία αυτό το πράγμα. Είναι πολύ, πολύ νωρίς για συμπεράσματα. Δοκιμάζουμε διάφορα σχήματα, ποδοσφαιριστές. Δεν μπορείς να βγάλεις συμπεράσματα τόσο νωρίς, αλλά το θέμα είναι ότι είμαστε δοκιμασία και πρέπει να κάνουμε να πειραματιζόμαστε. Αυτό κάνουν και οι δύο προπονητές. Έγινε ένα καλό παιχνίδι σε πολύ φιλικό κλίμα. Κάνουμε μια καλή προπόνηση και αυτό εννοείται. Με ομάδα που πρωταγωνιστεί το πρωτάθλημα. Σίγουρα είναι μια ομάδα το κλειδί και ανέκαθεν είναι ιστορική ομάδα στην Α2 και στην Α1. Σίγουρα είναι μια από τις ομάδες που θα διεκδικήσουν τίτλο. Εμείς κοιτάμε τη δουλειά μας, δουλεύουμε και εύχομαι στο τέλος με την πολλή δουλειά, γιατί έχουμε πολλή δουλειά. Δεν σου κρύβω ότι κάνουμε και πρωινές προπονήσεις, διπλές προπονήσεις. Εύχομαι να καταφέρουμε το στόχο μας που είναι να είμαστε κοντά στην κορυφή. Νίκο, μια άλλη ερώτηση. Είσαι προπονητής θεματοφυλάκων στην Αλεξάνδρα. Είσαι και παίκτης? Όχι, δεν είμαι παίκτης. Η συμφωνία μου με τον πρόεδρο της Αλεξάνδρας είναι να προπονώ τους θεματοφύλακες μόνο. Και το ξαναλέω το μόνο γιατί ακούστηκαν διάφορα και δεν μου αρέσει πράγματα που δεν έχω πει εγώ να διαστευλώνονται και να μεταφέρουν κάποιον με λάθος τρόπο. Ξεκαθαρίζουμε μέσα στις καμεράς σας ότι είμαι μόνο προπονητής θεματοφυλάκων. Δίνω τη βοήθειά μου στους καινούριους θεματοφύλακες και στους νεαρούς θεματοφύλακες που έχει η ομάδα της Αλεξάνδρειας. Από εκεί πέρα εύχομαι να κάνουμε ένα καλό σύνολο. Οι δικοί μου θεματοφύλακες να βοηθήσουν όσο γίνεται την ομάδα της Αλεξάνδρειας, να πετύχει όλους τους στόχους της και να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι. Λίγο, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.